Καλησπέρα. Πεθάνω. Τι λέει? Τι κάνει, τι λέτε? Ένα ξαφνικό live λέει. Τι ξαφνικό live, παιδί μου? Απλά πήγε 9 και έτρεχα να κάνω καφέ. Γι' αυτό δεν σου απάντησε το μεταξύ και όλα στο Facebook. Θα το δω μετά. Είναι πάρα πολύ ωραίο το πώς δείχνει το chat του YouTube στο scene, τέλος πάντων, εδώ πέρα, που λέει τα emoticons, τα emotes του YouTube, τα λέει με το όνομά τους κανονικά. Elbow cough. Και είναι και δύσκολο να το πεις. Αμάν. Γιατί? Στο τηλέφωνο και στο chat. Okay. Δικά σας προβλήματα είναι αυτά. Είναι dub. Δεν είναι dub. Είναι βήξιμο στον αγώνα. Απλά το dub ήταν βήξιμο στον αγώνα από πριν. Γι' αυτό και ο Sinboy βγήκε με μάσκα στην εκπομπή. Οι Ιλουμινάτιδες είναι αυτοί. Τα ξέρουνε. Τα ξέρουν από πριν, παιδιά, τι θα γίνει. Δεν τα εννοώ αυτά που λέω. Αν κάποιος δεν με γνωρίζει και έτυχε να δει το live, λέω επίτηδες. Ωραία. Δεν ξέρεις ποτέ, στο ίντερνετ είμαστε. Λοιπόν, κάτι ήθελα να πω τώρα εγώ, αλλά με την περίεργη συζήτησή σας το ξέχασα. Τι ήθελα να πω? Κάποια μέρα να μου το θυμηθείτε. Εγώ πάντα τι γίνεται. Το τραγούδι που παίζει στις αρχές, το οποίο δεν έχω βάλει στην περιγραφή, γιατί ήταν να μπει άλλο τραγούδι στα Stray Pack, αλλά υπάρχει στις περιγραφές των άλλων βίντεο και υπάρχει και στην αρχική του καναλιού σαν τρέιλερ. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι από τον Gorilla είναι σε διαφορετική πηγή ήχου και είναι το desktop sound, που είναι άμα βγάζω κάποιον από Discord, να ακούγεται το game, τέτοια πράγματα, το μικρόφωνο, και από κάτω είναι το κομμάτι. Και εγώ πάντα κλείνω το desktop sound για να μην ακούγεται δύο φορές το κομμάτι, και κλείνω και το μικρόφωνο. Κάποια στιγμή, να μου το θυμηθείτε, αντί για αυτά θα κλείσω το τραγούδι και θα ακούτε μόνο εμένα. Και θα είναι πολύ περίεργο, τύπου θα ακούτε εμένα να αναπνέω, γιατί άμα δεν έχω κάποιον στο Discord δεν θα μιλάω με κάποιον ή κάτι τέτοιο, οπότε θα είναι η πιο περίεργη εισαγωγή σε live. Κάποια στιγμή θα γίνει αυτό. Κάποιοι ζείτε για εκείνη τη στιγμή. Κάθε φορά το προσέχω. Ναι, θα φαίνεται μόνο αυτό το starting soon και θα ακούγομαι εγώ που και που, γιατί έχω βάλει δηλαδή και τώρα να μην μιλάω. Θεωρητικά δεν ακούγεται κάτι, οπότε πρέπει να έρθω εδώ να κάνω. Δεν είναι. Θέλει προσπάθεια για να το πάρει το μικρόφωνο, οπότε όλα καλά. Απλά δεν θα ακούτε τίποτα. Τι κάνω? Δεν με βολεύει καθόλου το μικρόφωνο έτσι όπως είναι. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να είσαι, θεωρητικά. Νομίζω ακούγεται το τρίξιμο, έτσι. Είχε το ίδιο θέμα και ο Στέλιος, ο κακός χαμός. Οπότε δεν είναι δικό μου θέμα γενικά. Υπάρχει στο PSA της Rode. Τι θα κάνουμε σήμερα? Γιατί δεν πρόλαβα ούτε να σκεφτώ ότι θα ανοίξω live. Απλά άνοιξα το live. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα τα πούμε? Ή θέλει κανείς? Δεν ξέρω. Θέλει κανείς call? Θέλει κανείς να... Άμα δεν τρίζει το μικρόφωνο, γενικά, τρίζει η βάση του μικροφόνου. Θέλει κανείς game? Θέλει κανείς call? Τι θέτε? Πείτε τι θέτε. Έχω τερματίσει και το AC εντωμεταξύ. Το Assassin's Creed.
Οπότε, τι άλλο, μένει το Rhyme. Το Rhyme θα μπορούσα να δείξω σε λαϊβάκια. Είναι ωραίο το Rhyme. Κοίτα, έχω το Rhyme που έλεγα και πριν. Έχω το Spyro. Κοίτα, Spyro, Crash και τέτοια θέλω να το αφήσω για όταν ξαναγυρίσω στο Twitch. Το Rhyme θα μπορούσα να το δείξω. Είναι ωραίο, συμπαθητικό. Ομορφούλη. Έχω το Nova Drift. Το οποίο δεν ξέρετε τι είναι το Nova Drift, αλλά μου το είχαν στείλει από το Keymailer και θέλω να παίξω κάποια στιγμή. Δεν είναι μια φλακιούλα απλά. Έχω το Cow the Kangaroo Round 2, δώρο από την Άντρεα για τα γενέθλιά μου. Το Cow the Kangaroo είναι ψεύτο Crash Bandicoot. Είναι Crash Bandicoot από τα Lidl ουσιαστικά. Και το Spyro είναι εδώ από την Άντρεα. Καγκουρό, ναι. Cow the Kangaroo. Είναι Crash Bandicoot από τα Lidl. Αυτό είναι. Ξεκάθαρα είναι αυτό. Slay the Spire μπορώ να παίξω. Μου έχουν μείνει κάτι achievements. Βέβαια δεν κυνηγήσουμε τα achievements, αλλά μπορώ να παίξω Slay the Spire. Binding μπορώ να παίξω πάντα. Τι άλλο, κάτσε να πάω και στα favorites. The Room. Crash Bandicoot από τα Lidl ψηφίζεις εσύ. Η Άντρια είπε Cow. Να δούμε το Cow. Δεν θα... Προφανώς δεν θα το τερματίσω. Αλλά μπορούμε να το τσεκάρουμε. Ξέρεις τι, το Rhyme το ξέρω, δηλαδή θα πηγαίνω για το... Δεν το έχω παίξει, αλλά το έχω δει τύπου 3-4 game throughs. Game throughs. Ναι, walkthroughs και gameplay ήταν αυτό μαζί. Οπότε ξέρω λίγο τι συμβαίνει, ξέρω όλο το story, δεν θα μου φάνει περίεργο. Το άλλο το δούμε μαζί. Λοιπόν, Cow. The Kangaroo. Κοίτα, έχει 9 achievements, παίζει να είναι πάρα πολύ μικρό. Κάτσε να δω τι είναι αυτό το achievement, γιατί άμα είναι μάζεψε 700.000. Είναι αυτό. Collect 3,000 ducats. Defeat pirate without taking damage. Τα αγαπημένα μου είναι αυτά. Defeat hunter without taking damage. Collect all ducats. Stars and crystals on any level. Η ζωή μου όλη είναι αυτή, να ξέρετε. Collect all ducats, stars and crystals on every level. Τι, Λοιπόν, έχει ένα achievement που λέγεται Shinies και λέει collect all ducats. Ducats νομίζω διαβάζετε, τα δουκάτα. Collect all ducats, stars and crystals on any level. Και από κάτω έχει ένα που λέει greedier than bossman και είναι collect all ducats, stars and crystals, το ίδιο, on every level. Ποια διαφορά? Είμαι εγώ χαζός και το καταλαβαίνω, είναι ακριβώς το ίδιο. Το on any level με το on every level, ποια είναι η διαφορά τους? Need a speedboat. In a speedboat level achieve time better than 3 minutes. Πώς το ένα είναι σε οποιοδήποτε level. Λες να εννοεί. Ναι, λογικά αυτό εννοεί. Για να βγάζει νόημα, λογικά αυτό εννοεί, ναι. Ναι, λογικά αυτό. Ναι, οκ. Γιατί εμένα μου φαινόταν ακριβώς το ίδιο, ξέρω εγώ. Αλλά όχι, ναι, λογικά αυτό εννοεί. Απλά μου φάνηκε ηλίθιο γιατί έχω συνηθίσει από το. Μπορεί αυτό ρε παιδί μου τα levels του να είναι να κρατάνε 20 λεπτά το καθένα και να έχει boss fight στο τέλος. Αλλά εγώ έχω συνηθίσει από το Crash Bandicoot και ήμουν σε φάση ότι τι, να τα μαζέψεις όλα σε όλα τα levels. Γιατί μόνο αυτό έβγαζε νόημα. Να μαζέψεις όλα σε ένα level στο Crash δεν είναι τίποτα. Ναι, θα μπορούσε να πει on a level, ξέρω εγώ, ή κάτι. Ναι, on one level. Anyway, play. Play, τώρα θα μπορώ να κάνω τις ρυθμίσεις από εδώ, άρα yes. 1080 full screen.
English US, γιατί το English Great Britain είναι... Δεν ξέρω πώς έχετε κάνει το λάθος. Λογικά κανείς δεν έχει κάνει το λάθος να βάλει αγγλικά Μεγάλης Βρετανίας στο PC του σαν βασική γλώσσα. Παιδιά, είναι ότι χειρότερο μην το κάνετε ποτέ. Ποτέ να μην το κάνετε αυτό το πράγμα. Γιατί σου αλλάζει το πληκτρολόγιο. Λοιπόν, από εδώ σε θέλω τώρα εσένα. Και... Λοιπόν, έστω ότι θα το βάλω κάπου εκεί και θα με ακούτε ακόμα, ωραία, και θα ακούτε και το game. Εγώ θα το χαμηλώσω λίγο το game. Και... βασικά θα πάω full screen και game capture. Κάτω. Όχι, φαίνεται το chat. Να φαίνεται το chat. Θα το αφήσω να φαίνεται το chat, εντάξει. Μπορεί να κρύβει κάτι. Αλλά μερικές φορές... Είναι από αυτά τα παιχνίδια που κάνουν mute. Μερικές φορές δεν κρατάει τα... ή αργεί, τέλος πάντων. Αλλά υπάρχει θέμα με το... Τι έγινε ρε παιδιά? Πω τρόμαξα, μου έκανε ελαχιστοποίηση το Chrome και νόμιζα ότι έκλεισε το live. Μερικές φορές δεν κρατάει το chat του YouTube. Press escape to begin, μάλιστα. Αχ, έχω moderators μέσα. Πω, αυτό είναι τέρμα, στα αυτιά σας. Κάτσε να το χαμηλώσω. Βασικά θα το χαμηλώσω από το game. Αλλά μιας που βγήκα. Λοιπόν, category gaming. Πούντο. Και game title Cow The Kangaroo Round 2. Λείπει το πορτοκάλι. Δεν έχω κάνει εσένα γιατί δεν θέλω να σου δώσω ευθύνες. Δεν ξέρω. Νιώθω ότι μετά θα νομίζεις ότι εξαρτάται το live από πάνω σου, οπότε... Options. Sound θέλω. Αναγία. Χριστέ μου. Λοιπόν, έστω ότι κάπου εκεί είναι ok και ακούτε και εμένα μαζί. Ωραία. Τέλεια. Εκεί θέλω να είσαι εσύ. Και music. Εδώ. Εν τω μεταξύ το DIN είναι το χειρότερο. Έστω ότι θα είναι κάπως έτσι. Ξέρεις τι, όχι. Στο 10% τη μουσική. Άστο. Know that I'm the best. I can fly for hours. Don't ever need to rest. I know it all, so it's easy to see why no silly hunter will ever catch me. Αυτό ήταν ένα rap από τον Παπαγάλο. So I found you at last. Shh, be quiet. Stop that racket. They'll hear us for sure. We need you. Only you can help us. The horrible, mean, cruel hunter has started to kidnap animals again. The hunter is surrounded by vicious henchmen. To get to him, you'll have to take care of them first. First? Can't you see that I need help too? Let me think. Hey, where are you going? Το καγκουρό είναι ίδιο σε μέγεθος με τον παπαγάλο που το πατώ. Lame. So wonderful. The ship will soon be docking. To move around, use the directional buttons. Press the action button. Ωραία. Θα press το action button. Περίμενε τώρα να βγούμε. Όχι, η κάμερα είναι απέσια. Πω. Οκ, με το shift βαράει. Και με το alt γυρνάει την κάμερα. Ποια η κατάσταση? Πω, η κάμερα είναι απέσια, παιδιά. Oh, fuck.
Πώς θα... Τέλος πάντων. Οκ. Από εδώ. Λάθος. Κουμπί. Πιάστηκε πάντως. Ξέρω τι πρέπει να κάνω σε αυτά. Α, δεν τους κάνω και τίποτα έτσι κι αλλιώς, οπότε... Αμάν. Πω. Ρε, αλήθεια. Η κάμερα δεν βαλεύεται. Το πας από μνήμης. Λοιπόν, πήρα αυτά. Έστω ότι δεν έχει κάτι κρυφό, ξέρω εγώ. Νομίζω ότι είναι ok. Άμα κρατάς την κάμερα χοροπηδάει. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι ok και εδώ πρέπει να το σπάσουμε. Α, όχι. Cinematic. Αυτός είναι ο Νόε, ποια η κατάσταση. Δεν το έκανα εγώ αυτό μόνο. Yes, I will. In just 1 second. No big deal. Τόσο πότε γουστάρει μιλάει με... Let me in, you big oaf. Hit the road, parrot. Got any money? 3,000 ducats or else nothing. Φέρε το. Κάποιος κοιμάται. Ποιος κοιμάται? Ποιος κοιμάται? Κάτι ακούγεται. Α, αυτός. Huh? Hello, Kale. I've been waiting for you. Hi, Bea. Very well. Do you want to go into the forest? Ο κακός από το Lazy Town. Πω, πω. You want to go into the forest? Όχι. Θέλω πρώτα να δω αν έχει και άλλα πράγματα εδώ. Τι ήρθε, τσάμπα ήρθα. Σίγουρα κάτι θα έχει, δεν μπορεί να είναι έτσι. Φέρτε το εδώ. Δεν με ξεγελάτε εμένα. Κάνει double jump. Κάνει κάτι σαν double jump. Το οποίο δεν είναι αρκετό για να πας μέχρι πάνω, όχι. Οπότε φέρε αυτά. Και εδώ μέσα έχει τόσους κρυστάλλους, μπορώ να πάρω έναν. Μάλλον όχι. Από εδώ πεθαίνω. Α, δεν πάει. Οκ. Από εδώ πάει. Όχι. Α, έχει εδώ το κουτιά. Το μεταξύ κρατάω το ποτίκι. Δεν κάνει κάτι το ποτίκι σε αυτό το game. Αλλά συνήθεια. Λοιπόν, περίμενε. Θα δούμε και γύρω γύρω από εδώ πέρα. Έχει τίποτα? Δεν με αφήνει να πάω εδώ. Στα σπάνε. Όχι. Α, έχει κουτιά εκεί. Α, και εκεί μπορώ να πάω. Αυτά δεν σπάνε. Άρα σπάνε αυτά με το σιδερένιο. Αυτά σπάνε. Και αυτά σπάνε. Τέλεια. Είδατε πόσα πράγματα μπορείς να βρεις. Ποτέ να μην κάνετε αυτό που σας λέει το game κατευθείαν. Το κάνετε μετά. Έχει και εκεί κουτιά. Και εδώ κρυστάλλους. Τι τρελής γίνεται. Αυτά δεν μπορώ να τους κάνω κάτι. Εδώ. Λογικά αυτό είναι κάτι σαν το Spyro και διαλέγεις πίστες. Πήγα να πέσω. Λογικά πεθαίνω. Άμα πέσω. Οπ. Τα είδα. Τα τσίμπησα. Έχει από εδώ. Όχι. Εν τω μεταξύ, σίγουρα κάτι έχω χάσει, κάτι έχω ξεχάσει, κάτι. Και λογικά ανοίγουν οι πόρτες, γιατί πιστεύω ότι είναι έτσι, είναι σαν το Spyro. Και διαλέγεις από εδώ τα levels, οπότε θα ξαναγυρίσω εδώ έτσι κι αλλιώς.
κάποιο level. Βασικά μετά από κάθε level. Σπάει αυτό. Αυτά δεν σπάνε. Προφανώς και κάτι θα είχε εδώ. Α, ήταν αυτά από πριν. Οκ. Και εδώ πέρα έχει διαματάκια. Φέρει τα διαματάκια. Είδες πόσα πράγματα βρίσκεις άμα ψάξεις σωστά. Από εδώ δεν ξέρω άμα πνίγομαι ή άμα πηγαίνω σε level. Δεν θα το μάθω τώρα γιατί βαριέμαι να τα ξαναβρίσκω μετά όλα αυτά άμα πεθάνω και με ξαναβγάλει πίσω. Οπότε, πάμε από εδώ. Περνάω. Περνάω, ανοίγει αυτό. Πολύ ευγενικό είναι. Θέλει 100, να το. Άρα για από εδώ είναι για τα levels, ναι. Θέλει 100 για να μπεις. Από εδώ, ανοίγει αυτό. Όχι. Κάτι κάνεις και με το. Όχι. Με το Alt είναι σαν να σημαδεύει, ξέρω εγώ, μένει εκεί, λοκάρει εκεί. Οκ. Δεν πολύ βολεύει, αλλά press the action button. Very well. Do you want to go into the forest? Ναι, μωρέ, πάμε. Accept. Σου γράφει και πόσα είναι. Δεν τα κοίταξα, αλλά σου λέει. Και δεν χαλίζει. Αυτός ο κάστορας εκεί. Το platforming και νερό. Πάντα καλή. Πάντα καλός συνδυασμός. Πού πάω αυτά εδώ πέρα. Πήγα να τους πάω στα βάζα και δεν μ' άφησε μάλλον. Γεια σου. Θέλω αυτά εδώ που τα είδα. Έτσι πίσω. Θέλω αυτά εδώ και θέλω. Λογικά και τα βάζα σου έχουν. Ναι. Τι άλλο θέλω. Εδώ εσύ ανοίγεις. Μάλλον όχι. Τα βάζω εδώ. Μέχρι τώρα δεν έχω κάτι βασικά. Όπα. Μάνα. Δεν μας είχατε πει για βόμβες, παιδιά. Πουπ. Εσύ. Μπουπ και εσύ. Άμα το βαρέσω πολλές φορές, κοίτα κάνει και uppercut. Κάνει και... Πέθανα. Δεν πέθανε, έχω life. Δεν είναι απλά πυγμάχος. Κάνει kick. Κάνει και spin kick. Δεν άκουσα τι είπες, αλλά... ότι... Οκ. Με ποιο μου είπες ότι το πετάω? Δεν σε άκουγα. Sorry. Έλα αυτά πατάω τα κουμπάκια που έχεις. Πώς είναι με το... Όχι. Τώρα που δεν σ' άκουγα εγώ, τι θα κάνουμε? Με το E είναι, για κάποιο λόγο. Το E κανονικά τι κάνει, τίποτα. Ωραία. Τα πάω πάρα πολύ καλά. Φέρε αυτό. Πάρ' το. Έχει κι άλλο? Έχει κι άλλο. Τέλεια το πήγα. Γεια σου Ιωάννη. Το έκανα. Τι είσαι εσύ? Press the action button to use the barrel. Το έκανα. Όχι, εδώ θα τα χάσω όλα τα coins. Όλα τα coins. Reference που αν δεν το πιάσατε, μπράβο σας. Αλήθεια. Όχι, δεν ήθελα να το κάνω. Έχει 3 coins εκεί πέρα πίσω. Γι' αυτό δεν τις πάω τις μέλισσες. Δεν υπάρχει περίπτωση να δεις μέλισσα και να σου πάει καλά η μέρα. Πού βγήκαμε? Πώς θα πάω πάλι πίσω? Φύγε, μ' ακολουθάς, δεν σε θέλω. Τι διέγραψες?
Θες τον ξάδερφο του Κράς. Ξάδερφος δεν είναι. Κράς από τα Lidl είναι. Έχει τίποτα εδώ. Όχι. Ευτυχώς δεν φύγαν οι πλατφόρμες. Ωραία. Πάμε πάλι πίσω. Τα χάνω εγώ τα 3 coins. Restart την πίστα θα έκανα. Οπα. Α, τρώω και damage. Α, τρώει damage στο βαρέλι. Κάτσε, ήρεμα. Τώρα πάμε. Ωραία. Πού πάω, πού πάω. Τα ξέχασα αυτό. Φέρε αυτό εδώ. Πάω καλέ. Από εδώ. Μάλλον. Σίγουρος δεν είμαι. Ίσως αυτό να ήταν μόνο για τα coins, να μην έχει κάτι. Ίσως να πηγαίνω από εδώ που είναι μια ξεκάθαρα ορθά ανοιχτή πόρτα. Και η μέλισσα από εδώ να με περιμένει. Γεια σου. Είσαι checkpoint εσύ. Πού να το πετάξω. Μπορώ απλά να τα αφήσω κάπου. Νομίζω ότι χρειάζεται να το πετάξω κάπου. Α, το πετάς εκεί και ρίχνεις τον κορμό λογικά. Ναι, μάλλον αυτό γίνεται. Αυτό γίνεται. Μην το ξαναπάρει και μας χρειάζεται τώρα. Τώρα, κάτσε ρε φίλε. Όχι. Επίτηδες το πήρε η άντρα ρε. Επίτηδες το πήρε σίγουρα. Αου. Hey. Δεν θα βρίσω. Κάνουνε και κόμπο. Άμα πια. Δεν το ευχαριστιέμαι περισσότερο. Να σκοτώνω τέτοιους εχθρούς. Λοιπόν. Εδώ έχει. Α, όχι, αυτός είναι ο κορμός που κόπηκε. Κάτσε ρε φίλε. Δηλαδή εγώ για να τα πάρω αυτά, κάτσε. Άμα πηδήξω στο νερό, πεθαίνω. Και πώς θα τα πάρω αυτά τα coins. Λογικά έρχομαι από εδώ μετά. Φαντάζομαι. Ελπίζω να μην χάνω coins αν πεθάνω. Όχι πάλι αυτές. Έλα. Όπα. Αου. Όντως. Πού πάω. Έχει βαρέλι από εδώ. Ναι, πήδα. Δεν θέλω να press the action button σε αυτή τη κολωμένη. Για πεντική, παίρνει τη εδώ πεντική. Πάμε εδώ. Θέλω αυτά εδώ και ξανά έρχομαι. Αυτό το gate ανοίγει. Οκ. Ο gate. Έλα, πόσο jump θες. Τι θα... Δεν δουλεύεις. Αυτό είναι για να ξανανεύω πάνω. Μήπως έχει κάτι του στυλ. Όχι. Όχι. Πώς θα το κάνω. Βρε να jump to the green button. Αφού δεν. Εγώ το κάνω μάνα μου. Δεν θέλει.
Μας δουλεύεις, μωρέ. Μήπως πρέπει να το κάνω συνεχόμενα? Ποια είναι η φάση? Εν τω μεταξύ, σου το κράτησε το YouTube και καλά σου έκανε. Πώς πρέπει όλα να κάτσω πάνω? Δεν ξέρω τι γίνεται. Αλήθεια δεν ξέρω τι γίνεται. Jump on the green button to open the gate by pressing the action jump button, then the roll button. You can open... Α, δεν είναι roll button. Το roll... Ποιο είναι το roll, μωρέ? Α, οκ. Και κάνει αυτό. Ωραία. Ναι, εντάξει, το κατάλαβα. Ωραία. Δεν ήξερα καν ότι έχει roll button. Σταμάτα, μέλισσα. Δεν θα πω κάτι άλλο. Όπα, τι είσαι εσύ? Α, το σκότωσα. Οκ. Κακό αυτό που μου κάνεις, παιχνίδι. Δεν μ' άρεσε. Έχει χείλ εδώ. Τι θες εσύ? Once under the net, press the action button twice to grab onto the net. Μάλιστα. Για να το λες εσύ. Once under the... Σταμάτα. Μην μιλήσεις. Οκ. Είδαμε αυτό. Ωραία. Δεν θα το ξεδούμε τώρα. Με έφαγε το ψάρι. Το πιστεύω. Δεν είχα δει αυτά τα κουτάκια. Α, ακόμα και άμα κάνω jump. Δεν τον πειράζει αυτόν. Ωραία. Πήρα αυτό. Οπότε καλά έκανα και πέθανα. Α, είναι το ίδιο ψάρι. Οκ. Α, δεν είναι το ίδιο ψάρι. Περίμενα. Οκ. Εντάξει. Για να το λες εσύ. Όχι, φύγε από εδώ εσύ. Για έλα. Τέλεια. Περίμενε τώρα. Λοιπόν, από εδώ έχει ένα αστέρι. Από εδώ έχει ένα checkpoint. Και για να έχει από εδώ checkpoint, λογικά από εδώ πρέπει να πάω. Οπότε, θα πάω από την άλλη. Γύρνα. Γιατί από την άλλη πεθαίνεις. Αλλά έχει checkpoint. Αλλά από την άλλη έχει τα rewards. Αν μπορείς όντως να κάνεις ένα πολύ εύκολο platforming, αντικειμενικά, έχει rewards. Ανεβαίνει πάνω. Ωραία. Για γύρνα. Γύρνα βρε την κάμερα. Ποτέ δεν πηγαίνεις εκεί πέρα που σου λέει το game. Απ' την άλλη έχει πράγματα. Είσαι ένα καγκουρό που κρεμιέται από τα αυτιά. Ποιο είναι το περίεργο? Τίποτα. Το περίεργο είναι ότι παίζω αυτό το game. Λοιπόν, περίμενε, γιατί όσο... Τι είστε εσείς? Οκ. Ναι, δεν μπορούσα να το κρατήσω άλλο στον αέρα. Να σου πω κάτι, κάπως πεθαίνετε τώρα εσείς. Πρώτα θα πάρω τα... Α!
Α, οπότε μπορώ να... Για γίνε. Τι θα γίνει τώρα? Λοιπόν, κάτσε να σε βλέπω πρώτα. Περίμενε. Έλα εδώ. Ωραία. Αυτό ήθελα να κάνω. Πρώτα το checkpoint, πάντα, και μετά. Από εδώ κάτι θα έχεις τώρα εσύ. Μπορεί να το βάλεις έτσι στο ξύλο. Τσακ. Πάμε από την άλλη τώρα. Εκεί έχει ένα αστεράκι το οποίο δεν το πήρα. Τι! Το έκανα γρήγορα. Θέλω να δω κάτι όμως. Τα έχω... Νομίζω ότι τα έχω τα rewards, ότι δεν τα χάνεις αν μου πεθάνεις. Ναι, ωραία. Εντάξει. Τώρα τα λέω rewards για να καταλαβαίνόμαστε, έστω ότι λέγονται, ξέρω εγώ, collectables ή οτιδήποτε. Ξέρετε τι εννοώ. Μην γίνεστε αυτός ο τύπος. Εδώ. Μπράβο. Εγώ λέω να μην απαντήσω, άντρε. Αυτό δεν μπορώ να το σκοτώσω. Ξέρεις τι, σίγουρα θα χάσω κάποιο βάζο ή whatever που δίνει coins και τέτοια. Σίγουρα, είμαι 100% σίγουρο. Κάτσε βρε κάωση, περίμενε. Να περιμένεις. Πρώτα θα τσεκάρω το δωμάτιο αν έχει πράγματα, μετά θα σε ρωτήσω. Σταμάτα. Έρχομαι. Σε έχω δει, σταμάτα. Να, ορίστε. Εντάξει, τι κατάλαβες? Πρέπει να κάνω εγώ τώρα. Brute force δεν βολεύει. Αυτό που έμαθα. Όχι. Πιστεύω ότι πρέπει να το σταματήσω τώρα εγώ αυτό κάπως, αλλά... Πώς σταματάς αυτό εδώ πέρα το μπλε? Τι να κάνω, μάνα μου? Τι μπορεί να πρέπει να κάνω τώρα σε αυτό το πράγμα? Έχει κανείς καμιά ιδέα? Α, αυτό εδώ. Καμιά πόρτα. Να άνοιξε καμιά πόρτα. Λες. Έχουν βγει κάτι τέτοια με άμμο ή ό,τι είναι αυτό. Δεν ξέρω άμα τα δημιούργησα εγώ κάπως. Άμα χτύπησα κάτι ή άμα υπήρχαν και δεν τα είχα δει. Λογικά υπήρχαν και δεν τα είχα δει. Περίμενε. Α, δουλεύει αυτό. Οκ. Νόμιζα ότι απλά έπρεπε να τον ελευθερώσω, αλλά δεν δουλεύει έτσι. Κάνε πράγματα. Πού πας? Από εδώ δεν μπορώ να πάω. Ο άλλος πήγε προς τα πάνω. Οπότε λογικά πάνω πρέπει να πάω κι εγώ. Εκτός άμα πρέπει να ξαναπάω μέσα, ξέρω. Α, όχι, έχει από εδώ πράγματα. Οκ. Γεια σου, Super Mario. Καλώς ήρθες κι εσύ. Τώρα εσύ είσαι μποσάκι. Ποια είναι η κατάσταση? Περίμενε. Γύρνα την κάμερα. Ωραία. Με έφαγε. Με έφτιασε. Καλά, ναι. Και πώς το ντοτζάρω αυτό, ρε παιχνίδι? Κάτσε. Δεν το ντοτζάρω αυτό μάλλον. Δεν ξέρω τι φάση. Αυτά εδώ απλά τα αποφεύγω.
Ξέρεις τι, άμα δεν τα αποφεύγω απλά. Όπα. Κάτσε ρε. Fuck. Και έχει και κάτι πράγματα κάτω και έχει και coins πάνω και έχει και... Πω πράγματα που έχει. Μπορώ να... Περίμενε. Αυτό έπρεπε να γίνει έτσι ή μπαγκάρει στο game. Δεν είμαι σίγουρος αν έπρεπε να το κάνω αυτό. Ξέρεις τι, για την επιστήμη θα τον αφήσω έτσι. Α, όχι, περπατάει, εντάξει, δεν είναι, δεν μπαγκάρει. Οκ. Απλά τρως damage από αυτά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τι! Άμα. Ωραία. Και τώρα πάω δίπλα. Ή τα σκατώσεις τώρα. Ωραία. Άντε πάλι αυτό. Οκ. Αυτό που το σαπατιάει στο ξύλο πολύ μ' αρέσει. Γενικά. Τερίμ. Εδώ είδα κάτι βαρελάκι. Τέλεια. Γεια σου. Νόμιζα ότι θα έχει cutscene. Αυτό απλά χάρηκε που μας είδε, δεν ξέρω τι γίνεται. Έχει και από εδώ coins, έχει και από εκεί coins. Τι συμβαίνει, πόσο μεγάλα είναι τα levels. Όλο αυτό πιάνεται για ένα level. Τι γίνεται. Ή απλά δεν τα είχα πάρει. Α, απλά δεν τα είχα πάρει. Οκ. Είχε κάτι coins από εκεί που δεν τα είχα πάρει. Εντάξει. Ήταν εδώ τα coins. What the fuck? Τι συμβαίνει? Τι είναι αυτό? Απέκτησα την ικανότητα να κινούμε κάτω από το νερό ή αυτό έγινε από κάποιο λάθος, ας πούμε. Επίσης εδώ πάνω πώς ανεβαίνω που έχει κάτι coins? Πολλά ερωτήματα. Οκ. Γεια σου. Press the action button. Μάλιστα. Και αυτό να φανταστώ μπορεί και σκάβει, ας πούμε. Κάπως. Όχι. Και τι κάνει τότε? Μπορεί και μπαίνει σε αυτά. Θα έχει ένα νόημα. Μπαίνεις εδώ και βγαίνεις από κάπου αλλού. Είναι απλά διακοσμητικό. Ποια είναι η κατάσταση? Παίζω πιάνο με το keyboard αυτή τη στιγμή και δεν αλλάζει κάτι. Ούτε καν να φύγω από αυτό δεν μπορώ. Μίλα μου. Α! Πήγαινε από εκεί. Από εκεί. Μέσα. Μπράβο. Ωραία. Μη βγείτε.
Τέλεια. Εσύ έχεις μείνει. Εντάξει, πήγαινε σε κάποιο άλλο τέλος πάντων, αλλά πήγαινε κάπου. Μπράβο. Έλα. Έλα, καλό μου, τώρα θα κάτσουμε εδώ πέρα όλη μέρα. Έλα. Στρίψε, πάρ' το αλλιώς. Πάρ' το όλο δεξιά. Όλο δεξιά. Έλα. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μπράβο. Thank you, Kale. Να σκαλά. Α, μου βγάλε μανιτάρια. Το οποίο είναι το μόνο λογικό πράγμα που έχει συμβεί σε αυτό το παιχνίδι. Είχαν κάποια σχέση σίγουρα με μανιτάρια οι δημιουργοί. Μάλιστα. Κάτι άλλο είχα δει. Τέλος πάντων. Γύρνα την κάμερα. Α, αυτά εκεί πέρα είχα δει. Κάτσε μιας που ήρθα από εδώ. Ωραία. Το βλέπετε αυτό που γίνεται, έτσι, δεν είναι? Δεν το βλέπω μόνο εγώ. Βλέπετε ότι απλά μακραίνει ο λαιμός του, δεν... Όχι, το πάτησα γρήγορα πάλι. Πάτε πάλι την αρχή. Τα αγαπημένα μου τα platforming, ρε. Έλα. Μην το κάνεις αυτό. Λοιπόν, πάμε λίγο αργά και μεθοδικά, γιατί δεν θέλω να το ξανακάνω. Μπράβο. Από εδώ. Μπράβο. Από εδώ. Τέλεια. Όχι, θα έχει και τέτοια πίστα κλεμμένη από κράσε. 146 στα 150, 17 στα 20, 19 στα 20. Αλήθεια πιστεύω ότι το μεταξύ δεν φαίνεται λόγω του... Κάτσε. Πού να βάλω το chat να μην κρύβει τίποτα? Έστω ότι εδώ, ξέρω εγώ. Αλήθεια πιστεύω ότι το 19 στα 20 ίσως ήταν αυτό το μεγάλο το φυτό που ίσως το σκοτώνεις κάπως και δεν το ήξερα. Το 146 στα 150 και το 17 στα 20 νομίζω ότι είχε άλλο ένα δεξιά. Τέλος πάντων. Next level. Και αυτό το level θα δούμε και θα το βγάλω, να ξέρετε. Είναι run level. Μάλιστα. Έχασα ένα coin. Τύχη το έκανε αυτό. Ήταν αντανακλαστικά όλο. Άλλα δύο coins. Το φαντάζομαι. Nice. Δεν ήξερα αν πρέπει να το αποφύγω αυτό. Αυτά νομίζω με επιβραδύνουνε, δεν είναι για το καλό μου εκεί. Δεν είμαι σίγουρος. Κοίτα, είναι και το καλό μου από την άποψη ότι δεν θα μπορούσα να πάρω κάποια coins άμα πήγαινα από την άλλη. Αλλά μέχρι εκεί. Οκ. Όπα, θα σκουμπί. Με ποιο είπαμε τα βαράει αυτό? Περίμενε λίγο εσύ. Δεν ξέρω αν έχεις καλές προθέσεις. Α, έχεις. Press the action button to talk. Ναι. Έλα. Περίμενε. Έλα. Press. Press the throw button to throw the boomerangs. You can only carry 20 at a time. Α. Οκ. Να...
Κάνει τέτοιες πουστιές, έχει κάτι βαρέλια μερικές φορές που δεν φαίνονται καθόλου. Έτσι όπως έρχεσαι. Ωραία. Άρα εγώ αυτά τα βαράω με το boomerang. Ναι. Α, και έτσι σημαδεύω με το boomerang. Άρα έχει λογική το γιατί υπάρχει το control. Okay. Έτσι σημαδεύω υποτίθεται, είπαμε. Το φτάνει από εδώ, δεν έχει θέμα. Αμάν και ξαναβγαίνουν, ναι. Πατήθηκε 2 φορές. Ήθελα να πάρω μηχανικό πληκτρολόγιο, να έχει γρήγορη απόκριση και τέτοιες μαλακίες. Το παλιό με το πληκτρολόγιο δεν με πρόδιδε έτσι. Πέτυχα το από πίσω το μεταξύ, αυτό ήθελα. Δεν μου έκανε κάτι αυτό που βγήκε πίσω. Όπα. Την άλλη περίμενα. Πού το. Ωραία. Καλέ βάρα τι. Πού είσαι. Έλα εδώ. Πάρα τη μια ώρα. Έλα. Δεν το πιστεύω ότι με έχεις στείλει έτσι. Έλα εδώ, βάρα. Κοίτα εδώ. Δεν φεύγει ρε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Άκα. Άμα πια. Το καινούργιο έχει φωτάκια. Εντάξει, το παλιό έχει φωτάκια. Δεν ήταν RGB, ήταν. Βασικά δεν ήταν ARGB. Αυτή ήταν η διαφορά. Αχ, Πανάγι. Βλέπετε παιδιά ρε. Kale, Έλα. run with me. Run with me. Πού πας. Περίμενε. Α, ανοίγεις την πόρτα εσύ. Εντάξει, θα έρθω, περίμενε. Μη φύγεις, περίμενε. Θέλω να δω αν έχει κι άλλο. Δεν πάει κάπου εδώ. Εδώ βγάζει κάτι. Όχι. Έχω. Α, όχι. Εδώ. Λάθος κουμπί. Έλα, σαπακιάσε το να τελειώνουμε. Εκεί πάνω έχει ένα... Θα μου το πετάξεις. Όχι. Α, το πέταξε. Τώρα εδώ τι πρέπει να βάλω στα βελανίδια υποτίθεται. Ναι. Για φέρ το επόμενο. Ωραία. Χαίρεσαι να το σπάς το ξύλο. Δεν ξέρω τι φάση. Έχει πολύ... Η Νάνη. Πήγα να πω η Νάνη τρώνε πολύ ξύλο. Αλλά δεν το εννοώ έτσι όπως ακούγεται. Ωραία. Εννοώ ότι σε αυτό το παιχνίδι δεν ξέρω τι συμβαίνει. Γιατί έπρεπε να γίνει αυτό. Άντε πάλι. Το πιο βαρετό κομμάτι. Καλύτερα να έπρεπε να ξαναμαζέψω τα... Έλα, μπουμ.
Δεν ξέρω καν γιατί υπάρχει αυτό το mechanic, δηλαδή ούτε puzzle είναι, ούτε κάτι που θέλει συγκεκριμένο. Να το full δύναμη το πατάς και φεύγει, δεν ξέρω τι θα. Μπράβο. Ελπισία, ρε. Απογοήτευση. Η χιονάτη σου ήρθε εσένα, ας πούμε, δεν σου ήρθε κάτι σε Game of Thrones. Τώρα περνάνε όλα τα flashbacks του τι έχω κάνει στο gaming, γενικά. Από εποχές LOL μέχρι σήμερα. Σε φάση ήσουνα Demon 3. Έχεις τερματίσει το Isaac. Έχεις τερματίσει το Odyssey. Και δεν μπορείς να πηδήξεις 2 βελανίδια. Άχρηστε. Όχι, μην είναι πάνω, να μου το platforming σου κάνω, μην είναι πάνω. Δεν αντέχω. Βλέπετε γιατί μ' αρέσουν αυτοί που κάνουν speedrun. Γιατί αυτό εδώ πέρα σίγουρα υπάρχει ένα bug να το περάσεις. Κάπου εκεί από το πλάι, κάπως θα μπορείς να ανέβεις, κάτι θα κάνεις. Τέλος πάντων δεν θα τα πετάς αυτά τα βελανίδια κάτω. Σίγουρα. Δεν έχει να κάνει με υπομονή, έχει να κάνει ότι πρέπει να πηδήξω απλά 4 βελανίδια. Και δεν μπορώ, δεν τα καταφέρνω, το βλέπεις. Έγινε, συνέβη και τώρα θα φύγω κάτω. Τώρα θα φύγω κάτω, έλα, πες την αλήθεια. Λοιπόν, περίμενε. Δεν έχει κάτι άλλο, λογικά. Γύρνα την κάμερα, γύρνα την κάμερα. Ωραία. Γύρνα πάλι την κάμερα. Γιατί ήρθα στο κολομέλης εδώ πέρα δίπλα. Thank you, Kale. I'm free now. I won't be forced to dig crystals anymore. Δεν έκανα τίποτα εντωμεταξύ, έτσι απλά μπήκα μέσα. Τι έκανε? Όπα. Μη ανέβα πάνω. Τι φάση? Γιατί γυρνάνε έτσι αυτά? Φτάσε! Αυτό δεν έπρεπε να γίνει, αλλά μιας που έκανε το flip. Ωραία. Τώρα εσύ πας κάτω και μετά πας πάνω πάλι. Όταν είσαι πάνω λογικά πρέπει να το κάνω αυτό. Σίγουρα κάπου έχει. Το κεράτο σου εσένα. Φύγε λέω. Φύγε ρε παιδί μου. Κοίτα εδώ. Πόσες θες πια? Μπράβο. Πήγα να πω η μία θα έχει βόμβα σίγουρα. Λοιπόν, κάπου έχει κάτι coins, τα οποία δεν πήρα. Έχει κάτι κρυστάλλους. Καλά που γύρισαν. Εσύ μου φαίνεσαι λίγο ασταθές. Ωραία, έστω το πέρασα αυτό. Checkpoint. Τι έχεις να μου πεις? Really careful. There's a case full of dynamite over there. It's gonna chase you until it runs into something. Γιατί να συμβαίνει αυτό? Σκότωσα το ψάρι.
Α, αυτό εννοούσε. Ouch. Τους πάω αυτό. Όχι. Την τρελίτσα σου. Δεν μπορώ να ανέβω και πάνω του. Τι είστε εσείς πάλι? Α, πρέπει να φέρω λογικά εδώ το Dynamite για να σπάσει αυτό. Και να... και έλα. Έλα από εδώ. Μη βρίσκεις εκεί. Ωραία, έλα από εδώ. Βολεύει καλύτερα. Σε έφερα κι εγώ από το χειρότερο σημείο, ναι. Sorry, δικό μου. Έλα εδώ. Πού είσαι? Τέλεια. 173 στα 200, 15 στα 20, 15 στα 20. Back to hub. Λοιπόν. Εδώ. Τι έγινε? Α, έχω το game πάνω από μένα. Περίμενε. Αυτό. Κλείσε εσύ. Αυτό είδαμε από το Cow the Kangaroo. Δεν θα δούμε άλλο. Από ό,τι βλέπετε σε αυτά τα δύο που είναι έτσι εισαγωγικό level, σε πάει λίγο ok. Κοίτα, γενικά σαν game δεν μπορώ να το πω κακό, συμπαθητικό είναι, αλλά είναι βαρετό, δηλαδή νιώθω ότι κάνεις τα ίδια και τα ίδια. Οκ, είχε λίγο πλάκα αυτό που σου αλλάζει λίγο με τα boomerang, που σου βάζει αυτό το mechanic, αλλά δεν νομίζω ότι αλλάζει πάρα πολύ πιο μετά, δηλαδή είναι αυτό, είναι μια απομίμηση του Spyro με το Crash. Είναι Spyro και Crash μαζί και δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι απλά μια απομίμηση με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Για τα λεφτά του είναι ok, υποθέτω. Δηλαδή το βρίσκεις μέχρι και με 30 λεπτά, ας πούμε. Πλέον. Ναι. Αυτό. Για τα, ξέρω εγώ, 2 ευρώ που κάνει συνήθως. It's fine. It's fine. 1 ώρα και 6 λεπτά. Επίσης, πέφτω πάνω στην ώρα που ξεκινάει το βινίλιο, σήμερα, όχι ραδιοβίλα, το βινίλιο, και πάνω στην ώρα που ο Τάκι Τσάν κάνει live stream που λέει γιατί πλάκωσα τον ύπο, κάτι τέτοιο. Το είδα το μεσημέρι και γέλαγα μόνος μου. Γιατί τις έπαιξα με τον ύπο. Κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι τώρα. Κάτσε να τσεκάρω αν μου το βγάζει στην αρχική. Το βγάζει. Μπορεί να καλυτερεύει μετά, αλλά γενικά να μοιάζει πολύ. Δεν μοιάζει απλά με Crash, μοιάζει με κακό spin-off του Crash με το Spyro μαζί. Γενικά, για εποχή, αν το κρίνω σαν εποχή Crash Bandicoot, ας πούμε, θα ήταν καλή εναλλακτική. Δηλαδή, αν ήμουνα, ας πούμε, 12-13 χρονών, τελείωνε το Crash και μου παίρνανε αυτό, θα μ' άρεσε. Υπό τέτοιες συνθήκες θα ήταν πολύ ωραίο game. Τώρα εγώ που το κρίνω καθαρά τεχνικά και με βάση του τι έχω παίξει μέχρι το 2020 και σε platforming και γενικά σε gaming και όλα αυτά και κάθεσαι και το βάζεις κάτω, ναι, δεν είναι καλό, ας πούμε. Αλλά και 2 ευρώ, το Crash κάνει, ξέρω εγώ, 50. Αυτό, ότι άμα το βάλεις με βάση τα λεφτά, ναι, δεν είναι κακό. Είναι πιο βαρετό γιατί δεν σου έχει τόσο το story, προφανώς δεν έχει το ίδιο καλό, ας πούμε, σενάριο και μια εξίσου καλή ομάδα όσο αυτούς που φτιάξανε το Crash, τους developers που φτιάξανε το Crash.
για να υπολογίσουν το πόσο θα σε κρατήσει και πόσο θα αλλάζει ο ρυθμός και πότε θα βάλουν ποιες πίστες και τέτοια. Είναι πολύ πιο ερασιτεχνικό, ας πούμε. Αλλά κακό παιχνίδι δεν μπορείς να το πεις. Δηλαδή δεν βρήκα κάποιο bug ή κάτι. Ναι, μερικά είναι περίεργα, είναι λίγο cringe, αλλά παίζεται μια χαρά. Δηλαδή, αν γουστάρεις αυτό του crash το feeling, είναι μια χαρά παιχνίδι. Δηλαδή είναι από τα παιχνίδια, ρε παιδί μου, που θα βάλω κάτι να παίζει δίπλα στο YouTube και δεν θα δίνω πάρα πολύ σημασία στο παιχνίδι, κατάλαβες. Θα παίζω απλά, είναι πολλά παιχνίδια που παίζω απλά για τα achievements ή παίζω απλά για το τέτοιο. Αυτό. Δεν θα έδινα τόση σημασία στο game, θα είχα απλά κάτι να ασχολούμαι όσο κάνω κάτι άλλο. Αλλά δεν μπορείς να το πεις κακό game, ξεκάθαρα. Πώς λέγεται το game? Λέγεται Cow the Kangaroo Round 2. Δεν ξέρω γιατί το είπα τόσο 2. Πάντα άμα λέω κάτι με προφορά, μετά όλα μου φαίνεται ότι τα λέω λάθος. Ότι το είπα και εκείνο λάθος και όλα τα επόμενα. Και βλέπω πολύ... Τώρα τελευταία με έχει πιάσει ένα περίεργο πράγμα και ξανασχολούμαι με παλιές εποχές hip hop και podcast, ξέρω εγώ, ή συνεντεύξεις πιο παλιές και τέτοια. Και όλο αυτό είναι γιατί θέλω να πάρω ένα pick-up και οι πρώτες μου, η αρχή της συλλογής, ας πούμε, από βινίλια θα είναι με παλιό hip hop. Ελληνικό πρώτα και ό,τι βρίσκω από ξένο. Παλιό hip hop είναι ελληνικό που ακούγαμε το 90 και αμερικάνικο πιο πριν ή και το 90. Δεν είναι ξένο, τύπου δεν νομίζω ότι άκουγε κανένας, ξέρω εγώ, βρετανική rap 90s. Ζεις ξανά την εφηβεία? Όχι, δεν έζησα τέτοια εφηβεία. Η αλήθεια είναι. 2-3 και περίπου 500 βινίλια. Τι βινίλια? Τι είδους? Βασικά τι έχεις από hip hop και rap? Ψάχνω. Αν έχεις κάτι από ελληνικό hip hop με ενδιαφέρει. Αλήθεια. Αν έχεις κάτι από ελληνικό hip hop και rap με ενδιαφέρει. Το λογικό είναι να έχεις Led Zeppelin και Scorpions και τέτοια, ή blues, ξέρω εγώ, που βουλάγανε παλιά και όλα αυτά. Αλλά αν έχεις κάτι από ελληνικό hip hop, ενδιαφέρομαι full. Αν έχει Queen δεν με ενδιαφέρει γιατί μπορώ να βρω. Κατάλαβες, το διαμαρτυρία των active member, ας πούμε, δεν μπορώ να το βρω. Το πρώτο άλμπουμ του Βουλιώτη δεν μπορώ να το βρω. Κατά πάσα πιθανότητα. Το πρώτο δίσκο από τα Εμισκούμπρια δεν μπορώ να το βρω. Ενώ στους Queen, επειδή κάνουν τόσες πωλήσεις μέχρι και σήμερα, τα βρίσκεις όλα. Όπα. Disco rock. Οκ. Εντάξει. Δεν είναι αυτά. Μπορείς να κρατήσεις τη συλλογή σου ως έχει. Αν και αν γνωρίζεις σελίδες και τα λοιπά, θέλω να μου στείλεις. Να ρωτήσω εκεί αν είναι. Βέβαια, δεν το πολύ ψάχνω ακόμα, γιατί ακόμα δεν έχω πάρει καν το pick-up. Με το που πάρω το pick-up και πάρω πρώτα τους δίσκους που μπορώ να βρω, κάποιους από ηχοκρατορία και από active member, ας πούμε, από το official site και τα λοιπά, που πουλάνε ακόμα merch. Μόλις τους πάρω όλους αυτούς και δω ότι δεν υπάρχει στην αγορά να το πάρω officially, θα ξεκινήσω να ψάχνω από sites και τα λοιπά, να λέω παιδιά ψάχνω το τάδε, ξέρω εγώ πώς το έχει κάνει. Γιατί ξέρω τι ψάχνω, απλά δεν ξέρω πού το βρω. Αυτό είναι το θέμα. Και σίγουρα θα πάω και μια βόλτα μοναστηράκι να αρχίσω να τσιμπάω από εδώ και από εκεί.
Αλλά ας μάθω πρώτα πώς μπαίνει το βινίλιο στο pick-up και μετά μιλάμε για συλλογές. Που λέει ο λόγος. Δεν ξέρω να... Σκάβει δεν το έχω κάνει και ποτέ, η αλήθεια είναι. Παλιά συγκροτήματα, ψάχνω τους δίσκους. Δεν έχω ιδέα καν τι είπες. Αλλά ναι, γενικά άμα ξέρεις από τέτοια, ψήνομαι. Επίσης, αν θες, επειδή έχεις όντως συλλογή και έχεις να πεις πραγματάκια, δεν ξέρω αν ασχολείσαι, αν έχεις κανάλι ή whatever, αλλά στείλε ένα μήνυμα. Περίμενε. Αν το βρω θα κάνω plug. Έλα μωρέ, πού είναι? Έλα. Έχει playlist. Πες μου ότι έχει playlist. Γιατί δεν έχει κάνει playlist? Τέλος πάντων, δεν έχει κάνει playlist, αλλά... εντάξει, το ίδιο είναι. Αν θες να δείξεις τη συλλογή σου, τσέκαρε το Check Tech Now. Βασικά, τσέκαρε τον γενικά γιατί θα σου αρέσει η καινούργια η σειρά. Λέγεται η ανατομία ενός συλλέκτη. Και τύποι παρουσιάζουν τις συλλογές τους από διάφορα. Δηλαδή, μπορεί να έχει συλλογή, ξέρω εγώ, από games, συλλογή από φιγούρες, από μινιατούρες, από comics, whatever. Και ουσιαστικά ο τρόπος που το κάνει ο τρόπος που το κάνει είναι να τραβάνε ένα βίντεο που μιλάνε για τη συλλογή τους και μετά να το πλαγκάρει και να κάνει μοντάζ με ερωτήσεις. Δηλαδή ουσιαστικά κάνει μια ερώτηση, το παιδί που έχει το κανάλι κάνει μια ερώτηση και ο άλλος την απαντάει σε βίντεο που έχει γυρίσει ο ίδιος. Είναι ενδιαφέρον γενικά. Θα σου αρέσει σαν σειρά, αλλά αν θες να δείξεις και τη συλλογή σου, στείλ του ένα μήνυμα στα social να μιλήσετε, μπορεί να ψηθεί. Και έχω ξεχάσει να του στείλω, ειδικά τώρα με την καραντίνα που φαντάζομαι ότι θα έχει και χρόνο, αν και δουλεύει από το σπίτι, αλλά φαντάζομαι θα έχει περισσότερο χρόνο από πριν. Έχω ξεχάσει να του στείλω να κανονίσουμε για podcast. Και γιατί είχαμε μιλήσει και μου είχε πει ναι, ότι ψήνεται γενικά να κανονίσουμε για ένα stray pack. Κάτι το θυμήθηκα γενικά. Πρέπει να του στείλω να μιλήσω. Αλλά είναι περίεργες μέρες ρε γαμώτο. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις τώρα συζήτηση και να μην αναφερθεί το τι γίνεται στις μέρες μας, τι γίνεται τώρα με τον κορονοϊό και τέτοια. Όχι ότι είναι απαραίτητα κακό, αλλά δεν θέλω να μονοπολίσει τη συζήτηση. Δηλαδή θέλω να κάνουμε podcast π.χ. και μιλάμε για συλλογές και τα λοιπά, να κάνουμε podcast και να μιλάμε για αυτό, να μην ανοίξει ο κόσμος να το δει και να ακούει πάλι για κορονοϊό και καραντίνα και μέτρα και δηλαδή το έχεις ψιλοβαρεθεί όταν ανοίγεις κάτι να ακούσεις, θες να είναι για το θέμα αυτό. Εκτός αν είναι κάτι ιατρικό ή κάτι που μιλάει πάνω σε αυτό και τι μέτρα να πάρεις κτλ. Αλλά και αυτά τα έχουμε ακούσει 500 φορές. Από ενισχυτέ δεν έχω τίποτα. Το ξεκαθαρίζουμε. Δεν έχω πάρει ακόμα ούτε pick-up ούτε τίποτα. Ένα pick-upάκι θέλω να πάρω και να ακούω μόνος μου. Αυτό. Δεν ασχολούμαι με μουσική. Ειδικά πλέον δεν ασχολούμαι με μουσική καθόλου. Δεν είναι... Ό,τι λεφτά έχω τα έχω δώσει στο PC. Άντε και στα games. Όταν ξαναμπω. Εντάξει, δεν ήμουν ποτέ του pick-up, αλλά είχα ας πούμε κονσόλα για... δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Μια κονσολίτσα με USB τέλος πάντων, αυτοί που έχουν οι DJs. Οι DJs με... της κακιάς ώρας, ξέρω εγώ, με 40 ευρώ.
Είχα μια τέτοια και ένα ιντερνετικό ραδιοφωνικό σταθμό. Αυτό, μέχρι εκεί είχε φτάσει η φάση. Και παίζαμε ό,τι να είναι. Το Μπουντρούμι Radio. Χριστέ μου. Αυτό. Όταν ξαναμπω στη φάση και έχω και πάρω το πικαπάκι, μαζέψω κανένα δίσκο και τέτοια, άρχισα να το ψάχνω. Να πάρω και καλά ηχεία. Να κάνουμε δουλίτσα. Με λιχνίες καινού. Vacuum vibes. Vacuum vibes λέω, vacuum tubes. Δεν έχω ιδέα πώς λειτουργεί καν αυτό που μου λες τώρα. Να ξέρεις, είμαι τόσο άσχετος. Σε αυτά είμαι τελείως άσχετος. Όχι, δεν ξέρω τι είναι ενισχυτής. Ενώ δεν έχω καταλάβει καν τι μου λες για λιχνίες και τέτοια. Είναι απλά ό,τι έχω ακούσει. Ό,τι έχω ακούσει από podcasts, ό,τι έχω ακούσει από ραδιοφωνικούς, ό,τι έχω ακούσει γενικά. Ναι, θέλω, εννοείται. Κοίτα, εγώ γενικότερα, όσοι είναι από παλιά στο κανάλι το έχουν καταλάβει, αλλά γενικότερα κάθε μήνα ασχολούμαι και με κάτι καινούριο. Δεν ξέρω, είναι φετίχ αυτό το πράγμα, γιατί κάθομαι και τρώω ώρες και δεν είναι, μερικά μου μένουν, μερικά μένουν και σαν χόμπι, μερικά μένουν και τέτοια, αλλά γενικά μου αρέσει η φάση που δεν έχεις ιδέα για αυτό το πράγμα και αρχίζεις και μαθαίνεις πράγματα. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Επίσης θα κάνει πάρα πολύ ωραίο background όταν με το καλό κάνω το studio. Όταν μπω σε δικό μου σπίτι και φτιάξω έναν χώρο για να κάνω τα live streams, θα κάνει πάρα πολύ καλό background το σκηνικό με τη συλλογή. Οποιαδήποτε συλλογή, δεν παίζει ρόλο, είναι πάρα πολύ ωραίο background και εύκολο. Γιατί το έχεις έτσι κι αλλιώς. Αλλά εσύ αν θες να στείλεις τη συλλογή σου, στείλε στο... Αν δεν κάνω λάθος το λένε Κώστα. Flaming Attack Dog. Okay. Να ξέρεις ότι λιχνία και βινίλιο είναι πολύ καλύτερο από MP3 και τρανσίστορ. Η λιχνία δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι. Εννοώ τι ρόλο βαράει μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό. Έχω καταλάβει, ξέρω τι είναι η λιχνία γενικά, απλά δεν έχω καταλάβει πώς λειτουργεί όλο αυτό. Εννοείς να μην πάρω τα καινούργια που βγαίνουν, ας πούμε, τα ηλεκτρονικά. Περίμενε. Αχ, τα λέει κάπως περίεργα. Έχει κάτι ωραία πικαπάκια όμως το... Πικαπάκια. Πείτε πολύ ωραίο το πικαπάκια. Βάζουμε μία λιχνία για να κάνει διαφορά. Πού τη βάζουμε? Να τη βάλω. Πού να τη βάλω είναι το θέμα. Εγώ έχω όλη την καλή διάθεση να τη βάλω. Εν τω μεταξύ κάτι υπερβολικά φτηνά pick-up που πουλάνε αξίζουνε. Γιατί εγώ έτσι λίγο από ένα πολύ γρήγορο Google search, από ένα πολύ γρήγορο Scrooge search μάλλον, και Google search που έλεγε τα καλύτερα pick-up και τέτοια, pick-upάκια, κατέληξα σε ένα που είναι 150 ευρώ και λέγεται, είναι της Audio Technica και λέγεται AT Pavla LP60 XBT. Δεν ξέρω αν ένα pick-up, ας πούμε, με 50-60 ευρώ
κάνει την ίδια δουλειά. Φαντάζομαι ότι δεν κάνει την ίδια δουλειά, απλά δεν ξέρω και τη διαφορά. Είναι κάποια άλλα που νομίζω ότι θα ήταν ωραία μόνο για background. Δεν θα άλλαζε κάτι στον ήχο. Βασικά, όχι, δεν θα άλλαζε κάτι στον ήχο, θα ήταν πεταμένα λεφτά. Αλλά για background είναι ωραία. Γιατί είναι κάτι έτσι που μοιάζουν ξύλινα παλιά, σαν παλιό ράδιο και τέτοια. Ή κάποια άλλα που είναι full μοντέρνα, ας πούμε. Λες και βλέπεις USB interface. Αυτό έρχεται με 2 ηχεία και κάνει 50 ευρώ. Το δεν βλέπετε ποιο βλέπω, αλλά κάντε ένα Google search, τα ίδια θα δείτε. Είναι ένα που έρχεται με 2 ηχιάκια, που φαντάζομαι και τα ηχεία θα είναι χάλια. Κάνει 50 ευρώ και είναι απλά ένα ξύλο, μια βελόνα πάνω, ξέρω, που βάζει στο pick-up. Το pick-up, βάζει στο βινίλιο. Αλλά να σου πω κάτι. Εγώ δεν έχω καν. Πας παίρνεις αυτό 50 ευρώ. Αυτό που σκέφτομαι εγώ είναι ότι υπάρχει περίπτωση κάτι να έχει τόσο χάλια υλικά, ας πούμε, πάνω που να σου γδάρει, ας πούμε, τους δίσκους ή να έχεις τέτοια προβλήματα. Γιατί αλλιώς αν έχει να κάνει μόνο με την ποιότητα, με το πόσο καλό ήχο βγάζει δηλαδή, ωραία, μπορώ να πάρω κάποιο με 50 ευρώ τώρα, να το έχω έτσι εκεί, και μετά να πάω να πάρω ένα καλό, μόλις μάθω τι παίζει και όλα αυτά. Δεν ξέρω. Έχει ένα από το Project Audio Rolling Stones και έχει αυτό το σήμα με το... Έλα, με το φιλί και τη γλώσσα, ας πούμε, με τα χείλια και τη γλώσσα. Τέλειο. Τέλειο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για background. Κάνει 300 ευρώ βέβαια, αλλά εντάξει. Έστω ότι είχαμε budget. Α, πουλάνε κι άλλα με ηχεία μαζί. Η Fenton, αυτή η εταιρεία η Fenton, ίσως είναι και η χειρότερη, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα, αλλά πουλάει φτηνά πράγματα, φτηνά pick-up και έχει και ηχεία μαζί. Πουλάει και ηχεία μαζί, μέσα στην τιμή. Και αυτό, ας πούμε, κάνει 130 ευρώ και έχει και ηχεία. Okay. Ωραία η Fenton, μπράβο Fenton. Ξαναλέω, παίζει να είναι χειρότερο. Δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω τύφλα μου. Αλλά. Όπα. Hold for review. Περίμενε. Βάζουμε μια λιχνία για να κάνει διάφορα πράγματα. Π.χ. να ενισχύει, να ανορθώνει ρεύμα. Τα αναδώνει και γενικότερα να κάνει δουλειές σε ένα κύκλωμα. Οκ. Το δέχομαι. Το πρακτικό κομμάτι μου λείπει. Δηλαδή παίρνω εγώ τώρα ένα pick-up, τα καινούργια τα pick-up, αυτά που συνδέονται σε PC, που συνδέονται με ακουστικά, που συνδέονται με ηχεία, που κάνουν όλα αυτά τα πράγματα και μπαίνουν στην πρίζα. Έχω αυτό το πράγμα, τη λιχνία, που διάολο τη βάζω, αυτό είναι πρακτικό, η ερώτησή μου είναι πρακτική. Τόσο αν εννοείς για τα παλιά pick-up, για τα πρώτα ξέρω. Τα κλασικά, εκεί ξέρω τι παίζει. Εκεί ξέρω ότι έχουν λιχνία και παίζει ρόλο η λιχνία. Τα καινούργια δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ήξερα πάλι πώς λειτουργεί, προφανώς. Δεν είχαν ποτέ pick-up στο σπίτι, αλλά ξέρω ότι αυτά έχουν λιχνία όντως και είχε ρόλο το τι λιχνία βάζανε και όλα αυτά. Εγώ σου λέω τώρα για τα καινούργια πράγματα. Επίσης έχω κι άλλη μια ερώτηση. Εσύ που ξέρεις. Οποιοδήποτε βινίλιο παίζει σε ένα pick-up? Αυτό το είχα ερώτηση και ξέχασα να το γκουγκλάρω, αλλά μιας που έχουμε εδώ πέρα τον άνθρωπο που κάνει τις συλλογές, ας ρωτήσω να μου πει. Γιατί ξέρω ότι τα βινίλια έχουν νούμερα, βγαίνουν σε μικρό, μεγαλύτερο, μεσαίο κτλ.
αν έχω εγώ ένα pick-up, παίζει όλα τα βινίλια. Το ενισχύεται μόνος τότε βάζει λιχνίες, αν τον παίρνεις έτοιμο, είναι έτοιμος. Οκ. Φαντάζομαι ότι μιλάμε για έτοιμες φάσεις τώρα. Καλά, και γενικά καλό είναι να ξεκινάς με έτοιμα όλα, τα πάντα, και να ξέρεις ότι θα δουλέψει, και να μην κάνεις πατέντες. Δηλαδή, σιγά σιγά άμα μάθω και θέλω να ενισχύσω πολύ τον ήχο που ακούω κτλ. Ναι, προφανώς θα πάω λίγο σε πιο ειδικά πράγματα. Προς το παρόν καλό είναι να πάρω κάτι που να είναι εντελώς plug and play, να το πάρω και να δουλεύει κατευθείαν. Έχει κάτι υπερβολικά ρετρό πράγματα σε ένα εκατοστάρικο, ας πούμε. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο τους. Το μεταξύ πλάκα είναι ότι είναι τόσο μικρό το δωμάτιο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, τώρα το δωμάτιο είναι αυτό που βλέπετε εσείς, ξεκάθαρα, εκείνη το κρεβάτι, το οποίο προς το παρόν κάνει και το φόντο. Και εδώ τελειώνει ένας τοίχος, εδώ δεν πάει άλλο το χέρι μου, μέχρι εδώ. Και εκεί τελειώνει ο άλλος, σχεδόν τον ακουμπά μες στη μέση. Ωραία, τόσο είναι. Είναι ένα 80 κάτι είναι από τη μια μεριά στην άλλη. Είναι τόσο μικρό το δωμάτιο που άμα κάνω εδώ πέρα συλλογή θα πρέπει να τους βάλω αυτοκόλλητο πίσω και να τα κολλάω στον τοίχο τα βινίλια. Δεν γίνεται αλλιώς. Ωραίο background θα βγει άμα τα έχω με τα κουτιά τους, αλλά δεν χωράνε πουθενά. Δηλαδή θα πρέπει να τα έχω έξω. Δεν χωράς πουθενά. Πουθενά. Οκ, αρκετό Scrooge search έκανα για σήμερα. Φύγει. Δεν θέλω να βλέπω άλλα βινίλια. Όπα. 45 στροφών, 16 στροφών και 33 στροφών. Αν το pick-up έχει αυτές τις στροφές, τότε ναι. Υπάρχουν επίσης 73 στροφών, 73 στροφών, αλλά είναι πολύ. Βγήκε ένα πολύ παλιά εκεί. Πολύ παλιά και δεν είναι σίγουρος για το νούμερο. Εντάξει, άμα μιλάμε για τόσο παλιά, ας μην παίξει κιόλας. Δηλαδή, άμα έχω βρει τέτοιο συλλεκτικό κομμάτι, το αρχαίο, ας μην παίξει. Ας το έχω εκεί πέρα, το βλέπω, δεν πειράζει. Αλλά, οκ, οπότε φαντάζομαι ότι αυτά τα καινούργια που βγαίνουν, αυτά ρε παιδί μου που έχουν, που συνδέονται τώρα με ακουστικά και με ηχεία και με PC και με όλα αυτά, ναι, φαντάζομαι ότι παίζουν όλους τους δίσκους. Οκ, κομπλέ. Γραμμόφωνο. Εντάξει, είπαμε ρε παιδιά να κάνουμε μια συλλογή, δεν θα πάρω και λατέρνα, ξέρω εγώ. Είπαμε εκεί 80s, 90s. 80s, 90s, 2000 και μετά μπαίνουμε στη δικιά μου τη φάση. Γιατί μέχρι το 2000 ήμουνα, ξέρω εγώ, 7 χρονών. Sorry, δεν άκουγα μουσική μέχρι τότε, άκουγα δεν ξέρω, τα παπάκια ή κάτι. Από το 2000 και μετά, τώρα μου πεις από 7 χρονών ξεκίνησες να ακούς, όχι, αλλά εκεί στα millennial τα τραγούδια ήμουνα πιο ενεργός. Πάρω και ένα jukebox. Ένα jukebox, η αλήθεια είναι ότι θα έπαιρνα και ένα gaming cabin θα έπαιρνα. Και αυτό θα ήταν ωραίο. Θα πάρεις γιατί θέλω. Θα ζεις στο στούντιο, εσύ τι φάση. Και τι να το κάνεις στο jukebox. Παιδιά, δεν έχουμε καταλάβει ότι έχουμε jukebox. Γενικά. Έχεις PC και κινητό. Είναι jukebox. Είναι ό,τι θες να ακούσεις, το έχεις. Απλά το παίρνεις έτσι για την νοσταλγία, για να το κρατήσεις ζωντανό το 80s. Το feeling των 80s. Λοιπόν, πήγε 1 ώρα και 35 λεπτά. Και επειδή αυτοί που το βλέπουν μετά στο YouTube
δεν θέλουν να βλέπουν 2 ώρες και πάνω βιντεάκια και θέλουν να τα βλέπουν λίγο πιο σφινάκι, όσο πιο σφινάκι γίνεται. Θα τη συνεχίσουμε την κουβέντα αύριο. Δεν έχω καν οθόνη. Ισχύει. Θα τη συνεχίσουμε την κουβέντα αύριο. Θα δω άμα βρω κι εγώ κάτι άλλο. Επίσης σήμερα έχω φαγούρα, δεν ξέρω, είναι σύμπτωμα του κορονοϊού, αυτό πεθαίνουμε. Νομίζω δεν είναι. Και θέλω να μάθω για... Δεν ξέρω, θέλω να μάθω για pick-up, θέλω να μάθω για... Θα ήταν ωραίο να μιλήσουμε μια μέρα για παλιά μουσική και τα λοιπά, αλλά κυρίως για παλιά ελληνική μουσική. Ειδικά για το hip hop, αλλά θέλω συγκεκριμένο... Δεν ξέρω, είναι πολύ συγκεκριμένο κοινό τώρα το... Δηλαδή θα έπρεπε να έχω ή καλεσμένο που να ασχολιόταν με αυτό το θέμα ή... Δεν ξέρω, είναι περίεργο, είναι περίεργη η συζήτηση γενικά. Δηλαδή σε πολλούς δεν θα τους αρέσει, θα τους φανεί υπερβολικά βαρετό. Και το καταλαβαίνω, οκ. Αλλά γενικά δεν έχω πολλά εγώ να πω για... Καλά, για 80s δεν ζούσα καν, αλλά για 90s δεν έχω πολλά να πω. Από 2005, 2006, εκεί ξεκινάω εγώ να έχω εμπειρίες, ας πούμε, με όλα αυτά. Αλλά δεν είχα και ποτέ να μαζεύω CDs και να παίρνω κασέτες και όλα αυτά. Δεν το είχα, δηλαδή. Φταίει, το έλεγα στην άντρα της προάλλες, φταίει το ότι δεν έτυχε να έχω κάποιον, ξέρω εγώ, μεγαλύτερο ξάδελφο, αδελφό, κάτι που να με βάλει σε τέτοια μονοπάτια, ας πούμε, δηλαδή να μου πει «Α, κοίτα, ακούω, ξέρω εγώ, full hip hop και τέτοια». Είχα έναν μακρινό ξάδελφο, ας πούμε, ο οποίος έβαφε με sprays και τα λοιπά και μου είχε μάθει στο χαρτί πολλά σχέδια. Με τη ζωγραφική είχα θέμα. Με τη μουσική όχι τόσο. Με τη ζωγραφική και sprays και γραφίτις και τέτοια, αν και δεν έκανα ποτέ. Ήμουνα του νόμιμου, δηλαδή θα προτιμούσα να ξέρω πάρα πολύ καλά να βάφω σε τοίχο και να είναι νόμιμο, παρά του bombing και tags και τέτοια. Δεν ήμουν αυτή τη φάση. Ένιωθα περίεργα το να... Δεν ξέρω, το να πηγαίνω και να βάφω τον τοίχο του αλλού. Φαίνεται πολύ περίεργο. Τώρα μου πεις, αυτή είναι όλη η έννοια του γκραφίτι, ότι... Ναι, αλλά δεν ξέρω, δεν μου άρεσε. Μου φαίνονταν σαν να ενοχλώ τον άλλον χωρίς λόγο, ξέρω. Ήμουνα του street art, δεν ήμουνα του γκραφίτι. Δηλαδή ήθελα να βλέπω πολύ μεγάλα κομμάτια, ας πούμε, και τα λοιπά, που να είναι σαν πίνακες σε τοίχο, αλλά δεν μου άρεσε αυτό το να πάω και να γράψω, ξέρω εγώ, bile κάπου. Όχι, δεν το έχω κάνει, το έχω κάνει. Τι έχω κάνει όλες αυτές τις μαλακίες, αλλά δεν ξέρω, δεν αισθάνομαι καλά. Anyway. Αυτά. Αποφεύγω τις τελευταίες μέρες να λέω για το τι γίνεται με τα κρούσματα και τι έγινε το Πάσχα και πώς πάμε από θέματα κρουσμάτων και μεθ και όλα αυτά, γιατί δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει να τα αναπαράγω. Άμα γίνει κάτι μπαμ, τύπου άμα βγούμε από την καραντίνα ή άμα ανοίξω στα σχολεία κτλ, θα το ξαναζητήσουμε, αλλά ξέρω, θέλω απλά να ξεχνιόμαστε εδώ πέρα. Αυτά τα μαθαίνετε και στις ειδήσεις. Έχω δώσει και sites. Αν είχα περισσότερο... πώς λέγεται στα ελληνικά. Αν είχαν τέλος πάντων επιπτώσεις τα λόγια που λέω σε αυτά τα live streams, στα Isolate, σε μεγαλύτερο κοινό, ίσως έβαζα και κάτω στην περιγραφή κάτι του στυλ κάποια τηλέφωνα που έχουν με ψυχολόγους για να παίρνεις μέσα στην καραντίνα κτλ. Αλλά νομίζω ότι τώρα δεν έχει νόημα να το πετάω έτσι στο άκυρο. Αλλιώς θα έβαζα το site για τα νέα του κορονοϊού. Υπάρχουν 2 sites και τηλέφωνα για την καραντίνα και για ψυχολόγους μέσα στην καραντίνα ή τις
το νοσοκομείο που μπορείς να πάρεις τηλέφωνο κτλ. Αλλά προς το παρόν νομίζω δεν έχει νόημα. Δηλαδή εσείς που μπαίνετε ή 5, 10, whatever όσοι μπαίνετε, λίγο πολύ ξέρετε τι γίνεται. Κυρίως θα είχε νόημα σε μικρότερες ηλικίες ή σε μεγαλύτερες ηλικίες. Δηλαδή σε άνω των 40 κάτι ή κάτω των 16, ξέρω εγώ. Εκεί θα είχε νόημα. Τώρα άμα είσαι 20-30, λίγο πολύ ξέρεις τι να κάνεις. Και πού να βρεις το τηλέφωνο που ψάχνεις. Anyway, αυτά. Λοιπόν, thanks όσους μπήκατε, όσους μείνετε μέχρι τώρα. Πάω το βινίλιο, όχι τα βινίλια που λέγαμε πριν, το βινίλιο του Κανάκη. Και τα λέμε αύριο στις 9. Αν υπάρξει θέμα, προς το παρόν μην το ματιάσω, δεν έχει κάνει τίποτα. Αν υπάρξει θέμα, έχουμε πει Instagram. Αλλιώς από εδώ αύριο στις 9. Λοιπόν, αυτά, καλή νύχτα και καλή συνέχεια.